πρέπει να είμαστε καθαροί προς ολόκληρη την ελληνική κοινωνία. Εμείς λοιπόν, κοιτώντας στα μάτια τους Έλληνες πολίτες, και μπορούμε να το κάνουμε γιατί ήμασταν οι μόνοι που σταθήκαμε όρθιοι όλα αυτά τα χρόνια και δεν βρήκαμε τις εύκολες λύσεις να πάμε με αυτούς που ήταν στο κύμα, λέμε στον ελληνικό λαό μία απλή αλήθεια. Η εποχή των μυθευμάτων, της δημαγωγίας του λαϊκισμού, η εποχή της στρεψοδικίας και η εποχή που το άσπρο γινόταν μαύρο και το μαύρο άσπρο τέλειωσε. Ο κύριος Τσίπρας βρίσκεται πια αντιμέτωπος με τον ίδιο του τον εαυτό. Τον εαυτό που ομολόγησε χθες ότι είτε έλεγε ενσυνείδητα ψέματα, είτε έλεγε ανοησίες. Ας διαλέξει ο ίδιος ο κύριος Τσίπρας τι από τα δύο συμβαίνει. Και επειδή έχει επιλέξει με ποιον θέλει να συνεργαστεί, ο αγαπημένος του συνεταίρος είναι ο κύριος Καμένος, και όλο αυτό το συνονθήλευμα αποτελεί μία παράτερη κατά κάποιους, κατά τη γνώμη όμως κάποιων άλλων, όχι παράτερη συνεργασία, πρέπει να τεθεί ο καθένας πρώτων ευθυνών του. Φαίνεται ότι οι λαϊκίστικες δημαγωγικές δυνάμεις του ΣΥΡΙΖΑ και των ανεξαρτήτων Ελλήνων έχουν βρει κοινό πεδίο άσκησης πολιτικής. Τους αναλογεί αυτό που θα τους καταχωρήσει ως δική τους πολιτική πρίκα η ιστορία του τόπου. Σε μας αναλογεί κάτι άλλο. Σε μας αναλογεί να διαμορφώσουμε μια νέα πολιτική παράταξη, μια παράταξη που θα είναι η παράταξη ξανά των προοδευτικών μεταρρυθμίσεων, που θα ενώσει τις δυνάμεις αυτές που λέγαμε παλιά της δημοκρατικής παράταξης και θα ενώσει την πραγματικότητα όλους αυτούς τους πολίτες που λαχταράνε να ξανακούσουν ένα προοδευτικό λόγο που θα έχει όμως και κυβερνησιμότητα. Και θέλουμε να είμαστε σαφείς προς κάθε κατεύθυνση. Η δική μας προσπάθεια δεν είναι μια προσπάθεια να διαμορφώσουμε έναν πολιτικό χώρο που απλώς θα υπάρχει στο πολιτικό σκηνικό της χώρας. Μας αναλογεί από το παρελθόν, από την ιστορία, αλλά και από την ιδεολογία μας, κάτι πολύ μεγαλύτερο. Και αυτό το πολύ μεγαλύτερο είναι η διαμόρφωση συνθήκων, ώστε οποτεδήποτε γίνουν εκλογές, το πρόσημο της κυβέρνησης που θα προκύψει να είναι ένα πρόσημο που θα έχει βαθιά τη σφραγίδα της δικής μας παράταξης. Μιας παράταξης η οποία μπορεί να περηφανεύεται για τις μεγάλες μεταρρυθμίσεις, μια παράταξη η οποία έχει αναγνωρίσει τα λάθη της, όμως μπορεί, ξαναλέω, να κοιτάει τους Έλληνες πολίτες στα μάτια και να λέει ότι είμαστε οι μόνοι που είπαμε την αλήθεια στα δύσκολα, στα πέτρινα χρόνια. Μπροστά μας έχουμε μια συγκυρία πολύ σκληρή. Πριν λίγες μέρες, ο κύριος Τσίπρας συνυπέγραψε ως το καλό παιδί του κυρίου Σόιμπλε την μόνιμη υπαγωγή της χώρας σε εποπτεία με ένα αυτόματο κουμπί. Όποτε ξεπερνιέται ο δημοσιονομικός στόχος, δεν χρειάζεται να συζητήσει η Βουλή των Ελλήνων για τα μέτρα που πρέπει να πάρθουν. Με ένα προεδρικό διάταγμα, ο ανάλογος Υπουργός Οικονομικών θα περνά, κάνοντας bypass τους εκπροσώπους του ελληνικού λαού, τα μέτρα που πρόκειται να εφαρμοστούν. Εμείς λοιπόν λέμε ένα βαθύ όχι στην οπισθοδρόμηση της χώρας και λέμε ένα μεγάλο ναι στο πώς μέσα από την ενότητα των δυνάμεων που εκπροσωπούν το 20-25% του ελληνικού λαού και είναι αυτοί που είμαστε εδώ και όλοι αυτοί που θέλουν να ακούσουν έναν ενιαίο πολιτικό λόγο σε μια κοινή πολιτική πλατφόρμα, θα διατυπώσουμε το αφήγημα μιας Ελλάδας που ξαναγίνεται περήφανη, που πιστεύει πάλι στη δική της δυναμική και το ρόλο μιας όασης ειρήνης και αξιοπρέπειας στην ευρύτερα ταραγμένη περιοχή της Μεσογείου και της Νοτιοανατολικής Ευρώπης, και μια Ελλάδα κυρίως που, πιστεύοντας βαθιά σε αυτό που της έχει χαρίσει η φύση και που της χαρίζει καθημερινά το μυαλό και η προσπάθεια των ανθρώπων της, μπορεί να δημιουργήσει θέσεις εργασίας, νέο δημόσιο πλούτο και να ξαναδώσει ξανά χαμόγελο στους Έλληνες πολίτες. Όλα αυτά με μία προϋπόθεση. Η προϋπόθεση είναι οι οποιασδήποτε μεταρρυθμίσεις, οι οποιασδήποτε συνεργασίες, οι οποιασδήποτε συμβολές του καθενός να έχουν μια προοδευτική κατεύθυνση με έναν κύριο στόχο.
την Ελλάδα που ξαναπιστεύει στην κοινωνική αλληλεγγύη, στην παραγωγικότητα, την καινοτομία, την εξωστρέφεια και τον φιλοευρωπαϊκό προσανατολισμό. Όποιος θέλει μπορεί να ακολουθήσει αυτό το δρόμο. Όποιος δεν θέλει θα είναι υπόλογος απέναντι στους Έλληνες πολίτες. Εμείς λέμε όμως ότι αυτός ο τόπος δικαιούται να έχει μια κυβέρνηση εθνικής συνεννόησης παρά τις μεγάλες πολιτικές και ιδεολογικές διαφορές που χωρίζουν τα κόμματα που υπάρχουν σήμερα στη Βουλή. Όμως οι δυνάμεις που πιστεύουν στην ευρωπαϊκή πορεία της Ελλάδας μπορούν να βρουν αυτά που τις ενώνουν και να αφήσουν στην άκρη αυτά που τις χωρίζουν. Αυτό απαιτεί ο ελληνικός λαός. Αυτό εμείς συνεχίζουμε να υποστηρίζουμε ότι είναι το μεγάλο ζήτημα. Σε αυτή την κατεύθυνση θα δώσουμε όλες μας τις δυνάμεις. Σήμερα ζούμε το τέλος των ψευδεστήσεων και των ψεμάτων που συνειδητά καλλιέργησαν τα τελευταία 7 χρόνια της κρίσης ο ΣΥΡΙΖΑ και οι ανεξάρτητοι Έλληνες. Και τα οποία ψέματα και ψευδεστήσεις δίχασαν και δηλητηρίασαν τους Έλληνες πολίτες πάνω στο ψευδεπίγραφο ψευτοδίλημα, όπως αποδείχτηκε με την ψήφιση του τρίτου μνημονίου της πρώτης φορά αριστερά κυβέρνησης και ο Σονούπο του τέταρτου, όπως φαίνεται, οι οποίες δίχασαν λοιπόν τους Έλληνες πολίτες και τον ελληνικό λαό. Όπως φαίνεται, ο κύριος Τσίπρας από κάθε λέξη του συντάγματος, όπως είπε στην πρώτη του ομιλία στην Βουλή, έγινε η κάθε λέξη του κυρίου Σόιμπλε, η κάθε λέξη των εκπροσώπων των δανειστών που ο ίδιος κατηγορούσε όσο ήταν στην αντιπολίτευση. Βρισκόμαστε σήμερα εδώ με το κλιμάκιο της Δημοκρατικής Συμπαράταξης, με τον Υπουργό τον Γιάννη τον Μανιάτη, με τον Δημήτρη τον Χατζησοκράτη, με τον Τάκη τον Αναστόπουλο, σε μια τεράστια προσπάθεια την οποία κάνουμε για την ανασύνταξη, την ανασυγκρότηση του προοδευτικού μεταρρυθμιστικού χώρου, του χώρου της σοσιαλδημοκρατίας και του δημοκρατικού σοσιαλισμού. Το ότι η κυβέρνηση αυτή, η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ ΑΝΕΛ, έχει τεράστιο πρόβλημα διακυβέρνησης του τόπου, νομίζω πως είναι περισσότερο από φανερό σε όλους και όλες. Βεβαίως έχει τους 153. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Το πώς και μέχρι πότε θα τις έχει είναι άλλο θέμα. Όμως θέλω να είναι απολύτως σαφές για να καταλάβουμε ότι όταν στον πυρήνα των προσεγγίσεών της αυτή η κυβέρνηση, ας πούμε, έχει χάσει τελείως, καταλαβαίνετε πλέον πώς μπορεί να στηρίζεται. Μείζον θέμα. Εχτες, για πρώτη φορά στο Eurogroup, υπέγραψαν, είναι και υπογραφή του κυρίου Τσακαλώτου, να το ξέρουν όλοι αυτό, ότι το Eurogroup, λέει, επαναβεβαιώνει ότι ονομαστικό κούρεμα αποκλείεται και ότι όλα τα μέτρα θα ληφθούν, θα είναι σύμφωνα με το υπάρχοντα νόμο της Ευρωπαϊκής Ένωσης κτλ. Έχει περάσει η εποχή της αθωότητας για αυτή την κυβέρνηση. Η κυβέρνηση πια αυτή έχει δώσει απτά δείγματα γραφής και αυτά είναι καταστροφικά. Παρ' όλα αυτά συνεχίζουν να ψεύδονται ασύστολα. Ακόμα και την χθεσινή αποτυχία στο Eurogroup την βάφτισαν ως θετική εξέλιξη. Πήγε βραδιάτικο στον πρόεδρο της Δημοκρατίας για να του πει τι, ότι η Ελλάδα εν τέλει υπογράφει ένα τέταρτο μνημόνιο. Εμείς στον χώρο μας, γιατί θα μιλήσω για αυτό, θα μιλήσω για τους άλλους, αυτή τη στιγμή μαστιζόμαστε από ένα κατακερματισμό. Στην Δημοκρατική Συμπαράταξη έχουμε κάνει το πρώτο βήμα. Υπάρχει πια ήδη μια όσμωση μεταξύ του ΠΑΣΟΚ, μεταξύ της ΔΗΜΑΡ, μεταξύ των κινήσεων πολιτών. Κάνουμε μια συνδιάσκεψη μεθαύριο, όπου έχουμε 7 θεματικές ενότητες για συζήτηση. Μόνο που αυτές δεν έχουν αποφασιστεί άνωθεν. Αυτές θα τις συζητήσουμε στη συνδιάσκεψη, σε ομάδες εργασίας. Την απάντηση θα τη δώσει ο κόσμος μας. Αυτός ο κόσμος, ο οποίος θέλει να ξαναδεί την παράταξή μας, να γίνεται η μεγάλη παράταξη που ήταν στο παρελθόν. Αυτός ο κόσμος, ο οποίος έρχεται από μακριά, ο οποίος πλήρωσε ένα τεράστιο πολιτικό κόστος για μια
πολιτική, οικονομική, κοινωνική κρίση η οποία μας ήρθε έξωθεν. Ας μην το ξεχνάμε αυτό. Να ξαναγίνουμε η μεγάλη δημοκρατική παράταξη, αυτή η οποία θα είναι ο πραγματικός αντίπαλος της Νέας Δημοκρατίας και θα στείλει τον ΣΥΡΙΖΑ στο 4% που ήταν μέχρι πριν ένα χρόνο.